Σήμερα θα κάνουμε unboxing και full face με Charlotte Tilbury. Έχει πάρα πολύ καιρό που έχω κάνει αυτή την παραγγελία. Κάποια τα έχω χρησιμοποιήσει, κάποια όχι. Αρχικά έχουμε αυτό το mini skin set. Περιέχει το Charlotte's Magic Serum και την Magic Cream. Θα το χρησιμοποιήσω για προετοιμασία της επιδερμίδας μου. Είναι απίστευτο glow. Συνεχίζω με την Magic Cream. Έχουν και τα δύο αυτή την ακριβή μυρωδιά. Αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι αφήνουν το δέρμα πάρα πολύ glowy. Μου άρεσαν και τα δύο. Στο full size βέβαια είναι πανακριβά. Συνεχίζω με το Flawless Filter. Είναι σαν tinted primer. Έχει ένα αρκετά glowy αποτέλεσμα και θα ήταν πολύ ωραίο και μόνο του. Εννοείται δεν μπορούσα να μην πάρω να δοκιμάσω το Airbrush Flawless Foundation. Ελπίζω να μην είναι πάρα πολύ σκούρο. Αρκετά καλυπτικό. Αν ψώνιζα τώρα, ίσως έπαιρνα το ενυδατικό foundation που έχουν. Η συγκεκριμένη απόχρωση, παρόλο που λέει neutral, μου φαίνεται λίγο θερμή. Όπως και να έχει ένα πάρα πολύ ωραίο foundation. Νιώθω λίγο πορτοκαλί. Θα συνεχίσω με το πρόσωπο με αυτά τα δύο. Είναι το Superstar Glow Kit. Θα χρησιμοποιήσω πρώτα το rouge. Είναι υπέροχο. Είναι το Pinkaz. Πριν χρησιμοποιήσω τα υγρά προϊόντα, ξέχασα ότι έχω αυτήν εδώ την παλέτα, η οποία είναι η Filmstar Bronze and Glow. Και θα πάρω λίγο αυτή την απόχρωση. Θα έρθω ακριβώς κάτω από το ζυγωματικό μου. Θα χρησιμοποιήσω το δεύτερο Beauty Light Wand. Όλα τα προϊόντα δίνουν healthy glow. Και θα περάσω στα μάτια. Η παλέτα είναι η Pillow Talk Drinks. Δεν έχω δοκιμάσει ξανά σκιές από Charlotte Tilbury, οπότε πάμε να δούμε πώς γράφουν. Ξεκινήσω με την πιο ανοιχτή σκιά της παλέτας. Η απόδοση είναι ακραία. Μπλεντάρονται πάρα πολύ ωραία. Αν έλεγα ότι δεν μου αρέσει θα ήταν ψέματα. Θα έρθω τώρα με την πιο σκούρα καφέ σκιά να τονίσω την εξωτερική μου γωνία. Ίσα που βουτάω στο πινέλο και... Λυπάμαι που το λέω, αλλά οι σκιές είναι τέλειες. Λυπάμαι γιατί 60 ευρώ για 4 σκιές είναι ακραίο. Πριν περάσω στα shimmer της παλέτας, θέλω να χρησιμοποιήσω από αυτό εδώ το set αυτήν εδώ την υγρή σκιά. So pretty. Είναι πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ διακριτική. Συνεχίσω όμως με τα δύο shimmers της παλέτας. Μοιάζει dreamy. Θα έρθω λίγο και με το μολύβι για τα μάτια και θα σταθεροποιήσω με την Airbrush Flawless Finish. Την συγκεκριμένη μπορώ να πω ότι την χρησιμοποιώ αρκετά. Από την παλέτα Filmstar θα χρησιμοποιήσω και το στεγνό highlighter. Για τα χείλη θα χρησιμοποιήσω αυτά τα δύο από το Pillow Talk On The Go Kit. Το lip liner είναι πάρα πολύ creamy και το κραγιόν είναι το τέλειο pinky nude. Ήταν το τελικό αποτέλεσμα, πείτε μου πώς σας φάνηκε.